Μια μέρα είχε έρθει στην Ελλάδα μία χορεύτρια σπουδαία, η Μόνα Πάιβα, η πρίμα μπαλερίνα της Οπερά Κομίκ, και έδωσε κονσέρτα. Πήγα στο κονσέρτο της, την είδα και μου άρεσε τόσο πολύ το σώμα της, οι κινήσεις της, ο χορός της, όλα. Και πήγα μετά που τελείωσε στο καμαρίνι της, τη συνεχάριν και της είπα ότι είμαι φωτογράφος και ότι θα ήθελα πάρα πολύ, αν δεχόντανε, να έρθει στο στούντιό μου να τη φωτογραφίσω. Αυτή το δέχτηκε αμέσως και το χάρηκα βέβαια. Ορίσαμε ημέρα και ήρθε στο στούντιο, χόρεψε, αλλά τις κινήσεις αυτές που έκανε στο θέατρο που την είδα εγώ και χόρεψε και αυτά δεν μπορούσε να τα κάνει σε εκείνο το μικρό μου χώρο. Τότε μου ήρθε η ιδέα πώς θα ήθελα να μπορούσα να την έπαιρνα αυτή την κοπέλα, να πήγαινα στην Ακρόπολη, να τη φωτογράφησα εκεί ανάμεσα στις κολόνες και στο Παρθενώνα. Και έτσι μια μέρα πήγαμε στην Ακρόπολη. Όταν πήγαινα ξεντηθεί στο καμαρίνι του φύλακος εκεί, είδα το σώμα της γυμνό. Έπεφτε ένας ήλιος απάνω της και φώτιζε το σώμα τόσο ωραία. Μου φάνηκε αμέσως σαν μπιμπελό ντε σάξ. Και της λέω, αχ μαντάμ, τι ωραίο σώμα που έχετε. Πώς θα ήθελα να μπορούσα να σας φωτογράφιζα και γυμνή εδώ μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Είχα μεγάλη επιθυμία να φωτογραφίσω τον Παλαμά, όλο το σκεπτόμουν αυτό, αλλά δεν είχα τα μέσα. Μια μέρα μου έτυχε, τυχερό ήταν να το κάνω κουβέντα στην κυρία Σικελιανού και εκείνη μου είπε ότι γνωρίζει την κόρη του πολύ και θα της το πει να με συστήσει. Και έτσι και έγινε. Και μου έδωσαν ροντεβού και πήγα και τον είδα και το καθισμένος ήταν στην πολυθρόνα του. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Η γλύκα του και η καλοσύνη του. Μου μίλησε, μου κουβέντιασε διάφορα πράγματα και εγώ τον φωτογράφησα και του έκανα μερικές φωτογραφίες. Μετά όταν τις τελείωσα του τις πήγα και είχε ενθουσιαστεί, του άρεσαν πάρα πολύ και μου έκανε κομπλιμέντα. Ήθελα και τον Βενιζέλο πάρα πολύ να φωτογραφίσω. Κάποτε είχε αρρωστήσει και τον έφεραν στο Πετί Παλέ για να αναρρώσει. Και έτσι εκεί βρέθηκε ευκαιρία να με συστήσουν και να μπορέσω να τον φωτογραφίσω και εκείνο. Και έτσι οι δύο μεγάλες μου επιθυμίες πραγματοποιήθηκαν.